κύριος Μερκουράκης, ο οποίος είναι δημοτικός σύμβουλος και θα μας μιλήσει, Παλαιοφαλήρου, και θα μας μιλήσει για την κίνηση, εκ μέρους της κίνησης για τη διάσωση του Σαρονικού. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν, ξεκινώντας, να ξεκαθαρίσω πως σήμερα βρίσκομαι εδώ έχοντας τη χρέωση να εκπροσωπήσω μια ομοσπονδία, να το πω έτσι, εξαιρετικά δραστήριων συλλογικοτήτων και κινήσεων που δρούν κατά μήκος όλου του παράκτιου μετώπου της Αττικής, και θα προσπαθήσω να κινηθώ πάνω στη κοινή συνισταμένη ενός πλούτου απόψεων, επιχειρημάτων και επεξεργασιών. Ωστόσο, μοιάζει εξαιρετικά δύσκολο να αντισταθώ στον πειρασμό να χρησιμοποιήσω στοιχεία ή επιχειρήματα που άπτονται του νομικού ή του περιβαλλοντικού κομματιού της υπόθεσης, επιχειρώντας μια συνολική τοποθέτηση για τον νότιο παράκτιο μέτωπο της Αττικής. Και αυτό συμβαίνει γιατί είναι εξαιρετικά πυκνή η σύνθεση των δεδομένων της υπόθεσης, είναι τόσο αλληλένδετες οι παράμετροι μεταξύ τους και τραβάνε πίσω στο χρόνο, πολύ πριν γεννηθώ εγώ, που μπορούμε να πούμε πως συνθέτουν ένα δυσεπίλητο κουβάρι, που ωστόσο θα πρέπει να λυθεί αν θέλουμε να προχωρήσουμε, όπως είπε και η κυρία Περιφερειάρχης, με μια ενιαία προοπτική για τη διαχείριση της παράκτιας ζώνης που θα είναι βιώσιμη και θα απέχει από λογικές που βλέπουν το φως της δημοσιότητας το τελευταίο καιρό. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι μιλώντας για κουβάρι έχουμε ήδη κάνει ένα πρώτο βήμα για να κατανοήσουμε και να προσεγγίσουμε το πολιτικό πλαίσιο της υπόθεσης νότιο παράκτιο μέτωπο. Δεν θα σας περιγράψω τίποτα μη γνώριμο. Από τη μία, έτσι όπως το αντιλαμβανόμαστε εμείς ως κίνηση για την υπεράσπιση του Σαρονικού, έχουμε τη συστηματική απαξίωση επί δεκαετίες και φυσικά με διαφορετικές χρονικότητες και με διαφορές στα χαρακτηριστικά αλλά και στην ένταση των παρεμβάσεων, απαξίωση του παράκτιου μετώπου, και από την άλλη, στο σήμερα, βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μια κατά την άποψή μας δογματική πρόταση διεξόδου από τους ίδιους ανθρώπους που στήριξαν και συντήρησαν τις αυθαιρεσίες εδώ και πολλά χρόνια. Μια πρόταση που, αν θέλετε, κυριαρχείται από νεοφιλελεύθερα και περιβαλλοκτόνα συστατικά, δίχως τη γνωμοδότηση κανενός επιστημονικού φορέα και δίχως καμία πρόβλεψη, και από ό,τι φαίνεται είναι η κοινή συνισταμένη της σημερινής εκδήλωσης, δίχως καμία πρόβλεψη για να ακουστεί η άποψη των τοπικών κοινωνιών και των τοπικών αρχών. Και τα δύο τελευταία στοιχεία νομίζω ότι αποτελούν κοινή συνισταμένη και στις δύο καταστάσεις. Αυτό που συνδέει την αντιμετώπιση του παράκτιου μετώπου διαχρονικά είναι τόσο η απουσία επιστημονικά τεκμηρίων παρεμβάσεων, όσο και η απουσία πρόβλεψη, παντελής απουσία πρόβλεψης για τις τοπικές κοινωνίες να έχουν λόγο και άποψη. Συνεπώς, και για να προλάβω κάποιους, θα πρέπει να γίνει ξεκάθαρο ότι εδώ, για όσους γνωρίζουν τουλάχιστον, δεν χωράνε διλήμματα του τύπου κρατισμός ή επενδύσεις. Η ιστορική εμπειρία πάνω σε αυτό το θέμα είναι εξαιρετικά κατηγορηματική. Ας μείνουμε όμως λίγο στο πρώτο κομμάτι του πολιτικού πλαισίου, έτσι όπως το έθεσα, δηλαδή στην διαχρονική απαξίωση του παράκτιου μετώπου. Θα διαπιστώσουμε, και αποτελεί κοινή διαπίστωση, πως οι παραβιάσεις αγγίζουν όλα τα επίπεδα και προκύπτουν από ποικίλες μεθοδεύσεις που συνθέτουν ένα διαχρονικό και δυστυχώς συνεχιζόμενο έγκλημα. Επιτρέψτε μου ένα σχόλιο, δεν ήξερα πόσοι από τους συνομιλητές είναι από την περιοχή, μάλλον είναι αρκετοί. Θα σας πω ότι είναι τόσες πολλές και τόσο εξόφθαλμες οι παραβάσεις που πολλές φορές παίρνουν χαρακτηριστικά κανονικότητας. Και τι εννοώ? Αν πάτε αυτή τη στιγμή στην Καλιθέα ή στο Μοσχάτο και ρωτήσετε ένα νέο πολίτη της πόλης, θα σας πει ότι η πόλη του δεν έχει παραλία. Αν παρακολουθήσετε μάλλον τη σχετική αρθρογραφία για την Αττικό παράκτιο μέτωπο στο Παλαιό Φάληρο, θα διαπιστώσετε ότι οι νεότεροι ή οι νεοφερμένοι κάτοικοι της πόλης δεν γνωρίζουν ότι όλο αυτό
το κομμάτι που μεταβιβάστηκε στην Αττικό παράκτιο μέτωπο αποτελεί ένα τεράστιο μπάζωμα. Συνεπώς, τι αντιλαμβανόμαστε, ότι έχουμε πληγές σε όλο το μήκος του παράκτιου μετώπου που έχουν κακοφορμήσει και που τείνουν να πάρουν χαρακτηριστικά μονιμότητας. Και αν θα έπρεπε κάπως να κατηγοριοποιήσουμε τις πηγές, θα λέγαμε πολύ συνεπτικά τα εξής. Έχουμε το απαράδεκτο καθεστώς της επιπληρωμή πρόσβασης στις παραλίες και εδώ ο Δήμος έχει την τιμητική του πάνω σε αυτό το καθεστώς. Οι καταπατήσεις και οι περιφράξεις στα όρια του Αιγιαλού, σε όλο το μήκος σχεδόν του παράκτιου μετώπου, και παίζεται αυτό το παιχνίδι ποντίκι με τη γάτα και με τις τοπικές αρχές και με ιδιώτες. Το τείχος των κτηρίων που έχει στηθεί σε όλο το μήκος του παράκτιου μετώπου και εμποδίζει τη θαλάσσια άβρα να μπει στις πόλεις, τα παζώματα και τα αυθαίρετα, δεν χρειάζεται να επεκταθώ, ο επαναπροσδιορισμός και η επαναχάραξη του Αιγιαλού, λίγα βήματα πιο πέρα να πάμε, δεν χρειάζεται κάπου αλλού. Συνήθως γίνεται για τη διευκόλυνση των εκατοντάδων αυθαιρέτων και παραλιακών καταστημάτων και ο μεγάλος αριθμός μαρίνων για τις αντοχές της περιοχής, με ό,τι συνεπάγεται αυτό σε επίπεδο μόλυνσης ή με το νομοθετικό τους πλαίσιο που επιβάλλει φύλαξη κλπ. Και άρα απομακρύνει τους πολίτες από την πρόσβαση στις παραλίες. Αλλά υπάρχουν και επιμέρους προβλήματα, η ρύπανση από αστικά βιομηχανικά λίμματα, η χορύπανση, οι πινακίδες διαφημιστικές, οι πινακίδες των καταστημάτων, τα εγκαταλελειμμένα κτίρια, οι σκουπιδότοποι όπως στις Αλικές, στην Ανάβησο κλπ. Όλα αυτά θα μου πείτε πώς. Το ουσιαστικά ανεπαρκές κανονιστικό, νομοθετικό, ρυθμιστικό, περιβαλλοντικό πλαίσιο επέτρεψε όλα τα παραπάνω. Και αν θέλετε, όποτε το θεσμικό πλαίσιο ήταν σχετικά επαρκές, τότε κυριαρχούσε η μη υλοποίησή του. Ένα απλό παράδειγμα θα σας πω. Τις περισσότερες φορές η καταγραφή αυθαιρεσιών από τις αρμόδιες υπηρεσίες, αντί να καταλήγει στην ανατροπή αυτών, στην επιβολή ποινών ή προστίμων, καταλήγει συχνά στη στοχοποίηση των πολιτών που προχωρούν σε καταγγελίες. Ή σε ακόμα πιο απλά ελληνικά θα λέγαμε ότι υπήρχε τεράστια έλλειψη και χρόνια έλλειψη βούλησης των αρχών και μάλιστα όσο πιο μεγάλα ήταν τα συμφέροντα, τόσο πιο μεγάλη ήταν και η έλλειψη βούλησης. Και για να ενισχύσω τον παραπάνω συλλογισμό θα σας πω ότι στην επικράτηση της αυθαιρεσίας πολλές φορές συνεπικορούν και ειδικά στην εποχή του μνημονίου η υποκατάσταση των νόμων από προεδρικά διατάγματα, από κοινές υπουργικές αποφάσεις, από φωτογραφικές διατάξεις σε άσχετα νομοσχέδια, η έλευση εφαρμοστικών νόμων διατάξεων του μνημονίου, η fast track επενδύσεις κλπ. Δεν επεκτείνομαι. Ωστόσο, να κάνουμε και ένα σχόλιο, μιας και ακούστηκαν διάφορες ομιλίες των βουλευτών, το περιβάλλον δεν είναι αντικείμενο διαχείρισης. Το περιβάλλον είναι αντικείμενο πολιτικών που σε καμία περίπτωση δεν είναι κοινωνικά ουδέτερες. Γιατί πέρα από την αντίληψη ότι τώρα αυτό που έχουμε είναι ανάγκη για ανάπτυξη και άρα αυτό το βάζουμε μπροστά από την προστασία του περιβάλλοντος, αντίληψη που αυτομάτως υποβαθμίζει, αν το θέλετε, τις περιβαλλοντικές και οικονομικές επιπτώσεις αυτών των παρεμβάσεων. Ωστόσο, πέρα από αυτή την αντίληψη που τη συζητάμε αν είναι καλή ή κακή, υπάρχει και κάτι άλλο. Ότι η ίδια η πρόσβαση στο περιβάλλον είναι ένα προνόμιο για τους οικονομικά ισχυρούς. Με τα ανώτερα εισοδήματα να έχουν καλύτερη πρόσβαση στο φυσικό πλούτο και τα χαμηλά πληρώνουν τις ζημιές. Βλέπετε πλημμύρες, βλέπετε ποιότητα ζωής κλπ. Τώρα, ερχόμενοι στο τώρα. Μιας και μπήκε, επαναλαμβάνω και από τους τελευταίους, ένα σύντομο ιστορικό. Πριν λίγους μήνες ιδρύθηκε η εταιρεία Αττικό Παράκτιο Μέτωπο ΑΕ, η οποία είναι εταιρεία ειδικού σκοπού. Στα αγγλικά ο ακριβής όρος είναι όχημα ειδικού σκοπού. Και έχει σημασία ο όρος, δεν είναι διόλου τυχαίος. Το 2011, για όσους θυμούνται και για όσους παρακολουθούν την ανθρογραφία, όταν κορυφώνονταν οι πιέσεις από την Τρόικα για γρηγορότερες, για περισσότερες και για ασφαλέστερες, διασφαλισμένες αποκρατικοποιήσεις, η Τρόικα είχε ως στόχο το 80% των αποκρατικοποιήσεων να γίνει μέσω εταιρεών ειδικού σκοπού. Και στο ελληνικό έχουμε εταιρεία ειδικού σκοπού που υπέγραψε τις συμβάσεις. Δημοσιεύματα μάλιστα της εποχής, για να θυμίσω σε όσους δεν θυμούνται, ανέφεραν τότε ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο αν πηγαίναμε σε μία πτώχευση, για παράδειγμα ήταν πολύ της μόδας,
εκείνη την εποχή, θα ήταν πολύ πιο εύκολο από τους δανειστές να απαιτήσουν δικαστικά ως αντάλλαγμα μία ΑΕ, η οποία θα έχει στην κατοχή της μια σειρά από εκτάσεις, αντί να διεκδικήσει σκόρπια κίνητα ή πλουτοπαραγωγικές πηγές. Στη συνέχεια, εντάξει, ένα μικρό σχόλιο, η Αττικό με παράκτιο μέτωπο προχώρησε σε έκτακτες προσλήψεις χωρίς να έχει σε τίποτα να ζηλέψει τις παραδοσιακές μεθόδους τελέχωσης του κρατικού μηχανισμού και γρήγορα σχηματοποιήθηκε το νομικό και εκτελεστικό πλαίσιο μέσα από το οποίο θα έπρεπε να κινηθεί. Ένα, σε συνεργασία όπου χρειάζεται με το ΤΑΙΠΕΔ, φαίνεται αυτό και από τον νόμο όπως το είπαν και οι συνομιλητές, και φυσικά με τη στόχευση να διαχειριστεί το μύτο των αρμοδιοτήτων και των χρήσεων γης για να διευκολύνει νέα αλλά και υπάρχοντα συμφέροντα που επιθυμούν ελεύθερη πρόσβαση στις παραλίες. Και εδώ είναι η ηρωνία του πράγματος. Σε λίγα χρόνια, αν προχωρήσει ένα σχέδιο, κατά την εκτίμησή μας, ελεύθερη πρόσβαση θα έχουν μόνο τα συμφέροντα στις παραλίες. Λίγους μήνες αργότερα, τελειώνω αυτό το σύντομο ιστορικό, και εκείνη την εποχή, αν θυμάστε που το ελληνικό, η πόλη του ελληνικού με χαριστικούς όρους προχωρούσε, ήρθε στο φως και το νομοσχέδιο για τους Αιγιαλούς. Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο ήταν κομμένο και ραμμένο για εγχειρήματα τύπου ΤΑΙΠΕΔ ή παράκτιο μέτωπο και αποτέλεσε, σύμφωνα με τη λογική μας, ένα σύγχρονο γραπτό ντοκουμέντο του πώς και για ποιους νομοθετεί η συγκεκριμένη συγκυβέρνηση, ενώ έφερε στο προσκήνιο δυστυχώς για πρώτη φορά με τέτοια ένταση την κουβέντα περί επιχειρηματικής αξιοποίησης των γυαλών. Μπορεί το συγκεκριμένο νομοσχέδιο να μην πέρασε, πρέπει να έχουμε βέβαια το νου μας, μην περάσει κάτι αντίστοιχο, μία αντίστοιχη μετάλλαξη. Ωστόσο, με την ταφόπλακα που έχει μπει στο χωρικό σχεδιασμό στα χρόνια του μνημονίου, το μέλλον του παράκτη μετώπου απαιτεί ακόμα περισσότερους θεσμικούς και κινηματικούς αγώνες. Κλείνοντας αυτό το κομμάτι, θα ήθελα να σημειώσω μάλλον ένα άρθρο της γερμανικής εφημερίδας Tiger Spiegel πριν ένα μήνα, το οποίο αναφέρει το εξής, σχολιάζει το πρόγραμμα ιδιωτικοποιήσεων στη χώρα μας και παίρνει δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα, το ελληνικό και τον Αστέρα, που πωλήθηκε πριν λίγο καιρό. Παρένθεση εδώ, νομίζω ότι αυτά τα δύο παραδείγματα αποτελούν χαρακτηριστικά μοντέλα αυτού που θέλουμε να υιοθετήσουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Νεκρές ζώνες για τους ηθαγενείς, όλους εμάς, την ίδια ώρα που επιχειρούνται μεγάλες εκμεταλλεύσεις χωρίς να διαχέουν τα οικονομικά ωφέλη και τα λοιπά ωφέλη στους κατοίκους. Αλλά για να επανέλθω στο δημοσίευμα της Tiger Spiegel, η εφημερίδα έκανε λόγο για Europol, μιλώντας για τις ιδιωτικοποιήσεις στην Ελλάδα, παραφράζοντας το όνομα του γνωστού παιχνιδιού. Σε αυτό το παιχνίδι, στη Europol, η Αττικό παράκτιο μέτωπο ΑΕ μπορεί να υπερηφανεύεται ότι έχει σπουδαίο ρόλο και αποτελεί ισχυρό παίχτη. Γιατί με δύο κοινές υπουργικές αποφάσεις πέρασαν στην κατοχή της και είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό, να περνούν δημόσιες εκτάσεις κατά πλήρη κυριότητα, νομή και κατοχή, 3,5 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα γης και όχι απλά γης, οικοπαίδων φυλέτων σε όλο το μήκος του παράκτιου μετώπου. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό? Και φυσικά οι φήμες, και δεν είναι μόνο φήμες, λένε ότι θα υπάρξει και δεύτερη αντίστοιχη κίνηση. Εγώ εκτιμώ και εμείς εκτιμούμε πως το μείγμα είναι εξαιρετικά εκρηκτικό. Η παράκτιο μέτωπο έχει αυτή τη στιγμή στα χέρια της και τη νομική δυνατότητα να διαχειριστεί αυτές τις εκτάσεις κατά το δοκούν και να παραχωρήσει, δηλαδή κατά 99 χρόνια, το ίδιο μου κάνει εμένα, ή ακόμα και να πουλήσει, όπως είπε και ο κύριος Κατερινόπουλος λίγο πριν. Ωστόσο, εκτιμώ πως... Συγγνώμη, το κλείνω, γιατί έχω ξεφύγει. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να κάνω κάποιες επισημάνσεις και να το μαζέψω. Εκτιμώ ότι όλα τα παραπάνω θα δυσαρεστούσαν το συντριπτικό κομμάτι των κατοίκων της κατοικής. Και πολύ καλά κάνει η περιφέρεια και το βάζει συνολικά το ζήτημα. Μέσα σε λίγες μέρες, το δίνω σαν ένα στοιχείο για να έχετε μια εικόνα. Μέσα σε λίγες μέρες, μιας και εγώ προέρχομαι από ό,τι φαίνεται από την αυτοδιοίκηση, καταφέραμε στο Παλιό Φάληρο και σε μια σειρά από δήμους και εδώ και αλλού να μαζέψουμε δεκάδες χιλιάδες υπογραφές για το νομοσχέδιο των Αιγιαλών εντός του καλοκαιριού. Αλλά αυτό που πραγματικά με ξεπερνάει εμένα ως έναν άνθρωπο που δεν έχει περάσει ακόμα τα 30 είναι το να βλέπω μια κυβέρνηση να προσπαθεί
στα μουλοχτά, επιτρέψτε μου την έκφραση, ερήμη της κοινωνίας να περάσει, να τελειώσει τη δουλειά, να προχωρήσει ένα σχέδιο, να εκχωρήσει σπουδαία πράγματα για την κοινωνία και για τις επόμενες γενιές σε ξένους ή εντόπιους επενδυτές. Συνεπώς, εκτιμούμε πως αν αφήσουμε κατά μέρος τα συμφέροντα, τότε θα αντιληφθούμε ότι η κυβέρνηση έχει έναν και μόνο σύμμαχο σε αυτή την προσπάθεια. Την καταστροφική της αιμονή να εκποιεί δημόσια περιουσία. Και ακόμα περισσότερο, η κυβέρνηση διατυμπανίζει όχι μόνο την ανικανότητά της να διαβουλευτεί με τις τοπικές αρχές, αλλά διατυμπανίζει την ανικανότητά της να διαβουλευτεί με τον κόσμο, να συνεργαστεί με τον κόσμο και να τον ακούσει. Και εντάξει, η κυβέρνηση ίσως δεν μπορεί ή ίσως δεν θέλει. Οι δημοτικές αρχές από ό,τι φαίνεται το επιθυμούν, γιατί δεν τους δίνεται η συγκεκριμένη δυνατότητα. Επειδή θα ήθελα να μιλήσω λίγο για το μετά, δεν προλαβαίνω από ό,τι φαίνεται, ίσως μας δοθεί στη συνέχεια η δυνατότητα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Λαγκουράκη. Τώρα δεν ξέρω, το πράγμα έχει ανατραπεί γιατί η εξουσία μας ξεπέρασε σήμερα. Δηλαδή, οι βουλευτές μιλήσαν πριν από εμάς. Και φύγανε. Μόνο εγώ. Πριν από εμάς. Η διαφορετική έχει μείνει και αξιόλογη τοπική αυτοδιοίκηση. Η κυρία Φωτίου θα το έλεγα μετά. Μετά η κυρία Φωτίου, όχι τώρα. Τώρα θα έχουμε 15 λεπτά αυστηρά για διευκρινιστικές ερωτήσεις και